Πριν από περίπου μισό χρόνο, ανέβασα το πρώτο μου βίντεο με πόδια που έτρεμαν και σήμερα φτάσαμε τις 50.000. Ήθελα να μοιραστώ κάποια πράγματα, πιο πολύ με τη συμπεριφορά μου και λιγότερο με τα λόγια μου, αλλά υπήρχαν 1000 φωνές μέσα μου που μου έλεγαν να μην ποστάρω εκείνο το πρώτο βίντεο. Θα είσαι cringe. Θα σε κοροϊδεύουν οι γνωστοί σου. Καραγκιόζης θα είσαι, περίγελος. Ως τι θα μιλήσεις εσύ, βιολόγος δεν είσαι? Ευτυχώς υπήρχαν και οι άλλες φωνές, αυτές που πρέπει να ακούμε όλοι. Αν ήταν εύκολο και βολικό δεν θα άξιζε τον κόπο. Ο καθένας βλέπει αυτό που θέλει. Ο μόνος τρόπος να μην μιλάνε είναι να μην κάνω τίποτα. Να είμαι κανονικός. Και το κανονικό στις μέρες μας είναι μίζερο, φτωχό και απεσιόδοξο. Μήπως είναι καλό να με κοροϊδεύουν τελικά? Κουράστηκα πια με τα κουτάκια. Δεν θα μπω στο παιχνίδι τους. Όλοι αυτοί στο χαζοκούτι, ως τι μιλάνε και τι προσφέρουν. Δεν βλέπω κανείς να τους αμφισβητεί εκεί. Ως άνθρωπος θα μιλήσω. Και στην τελική, σε πολλούς δεν θα αρέσω και αυτό είναι κάτι παραπάνω από σεβαστό. Αν θέλεις να αποκτήσεις κάτι που δεν έχουν οι άλλοι, πρέπει να κάνεις κάτι που δεν κάνουν, σκέφτηκα και το πόσταρα. Ήμουν 100% σίγουρος ότι οι φίλοι μου και γενικά οι κοντινοί μου άνθρωποι θα με στήριζαν, γιατί θα ήξεραν πώς νιώθω. Δεν περίμενα να ασχολούνται μαζί μου, λες και είμαι το επίκεντρο, λες και κάνω κάτι σπουδαίο, αλλά ένα μήνυμα, έστω τύπου πάμε, μπορείς, ή ξέρεις, ρε παιδί μου, ένα καλή αρχή. Ή έστω ένα like. Ας μην είναι μήνυμα, ας είναι ένα like, έτσι. Ας μην σ' αρέσει το content, να μου πεις ότι εντάξει, είμαι εδώ, σε βλέπω. Όχι. Ξέρεις πόσοι από αυτούς που περίμενα αλληλεπιδρούσαν με τα βίντεο μου? 5. Ο αδερφός μου, οι γονείς μου και άλλοι 2-3. Δεν το πίστευα, γιατί πριν αρχίσω ήταν όλοι ενθαρρυντικοί. Τελικά, όντως, οι άνθρωποι χειροκροτούν αυτούς που δεν το χρειάζονται. Είτε πριν αρχίσεις δηλαδή, είτε μετά όταν δεν το έχεις ανάγκη. Όταν ξεκίνησα και έπαιρνε ελάχιστες προβολές και like, ένιωθα μεγάλος καραγκιόζης και πάρα πολύ cringe. Τότε το ήθελα, τότε τους χρειαζόμουν. Και τότε δεν τους είχα. Είδα όμως καθαρά κάποια πράγματα τότε. Τώρα βέβαια, όχι ότι έγινα κάποιος, απλά δεν νιώθω πια cringe, ούτε καραγκιόζης. Τώρα αρχίζω και βλέπω κάποια like και κάποια μηνυματάκια. Τώρα όμως δεν το κάνω από εκδίκηση, απλά δεν έχω χρόνο πια γι' αυτό. Θέλω ανθρώπους που είναι δίπλα μου. Θέλω τους δικούς μου τώρα πια. Εδώ κάποιοι άλλοι φίλοι, επειδή διαφωνούμε σε κάποια θέματα, απομακρύνθηκαν και έσβησαν όλο το παρελθόν μας, επειδή κάτι που είπα δεν συνέπιπτε με τις σπουδαίες απόψεις τους. Τόσο δεμένοι με τις απόψεις τους είναι. Τι να πω. Απ' την άλλη όμως, τα μηνύματα, η φωτεινή ενέργεια, η αγάπη, οι αγκαλιές από άγνωστους, απέραντι. Από το πουθενά, τόσο γλυκά λόγια από το πουθενά. Αυτό που θέλω να πω είναι πως οι άνθρωποι και θα σε απογοητεύσουν, αλλά και θα σε εκπλήξουν. Κάνε αυτό που πιστεύεις, με αγάπη και πλάνο, χωρίς προσδοκίες από τους άλλους. Και όποιος είναι, θα βρεθεί στο δρόμο σου. Πάντως χαίρομαι πολύ που ο κόσμος έχει ανάγκη από ησυχία, λογική και αγάπη, σε ένα τόπο παράλογο, θορυβώδη και βίαιο. Ας είμαστε, εδώ τουλάχιστον, ασφαλείς, Ευχαριστώ πολύ.